Τότε δεν είχαν τζιμ. Ναι, και δύο. Τότε δεν είχαν τζιμ και βρακί, δεν του τα κρατήσαν ψηλά, τα πρέπει κάτω η βαρύτητα. Αν ήθελε να μείνει, δεν μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση που κάνουμε σήμερα έτσι, δεν πάει. Έχει πάει κάτω, έχει φτάσει στον αστράγαλο το όσχεο. Οπότε έχουμε ένα στάχι. Αυτό έτσι. Αυτό. Μεγάλη κίνηση, από αυτό. Τα χαϊδεύουμε και σκεφτόμαστε. Συγκεκριμένα εμείς οι δύο ανήκουμε στο κίνημα των σταρχιδιστών. Είναι ένα κίνημα το οποίο υπάρχει και στις μέρες μας, οι σταρχιδιστές. Μπορείτε να τους δείτε, είναι η απευθεία σύνδεση με τον αρχαίο Έλληνα αυτή. Θα τους δείτε αν πάτε αύριο στη Λίμνη για καφέ. Ο σταρχιδιστής κάνει ακριβώς αυτή την κίνηση, μόνο που αντί για στάχη έχει χαλαμάκι. Του λες ρε μαλάκα, σήκω και έγινε το τόπο. Στα αρχίδια μου. Όσο έχει αφρό φραπές, εγώ θα κουνάω. Κάνει έργα τέχνης με τον αφρό. Στα αρχιδιστής, είμαστε εκεί. Χαζεύουμε λοιπόν. Από κάτω δεν χαζεύουμε μόνο, χαζεύουμε. Είναι η Διονυσία Αεροπαγίτου στη μέση που είναι τώρα. Τότε ήταν ο χωματόδρομος. Λοιπόν, είχαμε ανακαλύψει την ασφαλτό, απλώς δεν θέλαμε να κάνουμε φέτα. Την άσφαλτο την παίζαμε στα δάχτυλα, πρώτη μικρή. Και από κάτω, που και που στο χαίδευμα, χαζεύουμε και μουνάκια εποχής. Περνάνε κάτι λαΐδες από την Κόρινθο, κάτι ξέπλωνα από τον κάμπο.